Πανιού με σπάσει. Όπα. Βγήκε. Τώρα μαντάρε. Αυτό εδώ τι γίνεται, ρε, πώς θα περάσει. Θα περάσει προς τα δω. Δώστε το ψυγείο. Ναι. Και την εισαγωγή βρήκε το ποτεσιόμετρο. Λίγο κάτω. Έλα. Τώρα, είναι πάνω. Προσέξτε από εκεί το τέτοιο, το ψυγείο. Από το πάλι βρήκε, Πάλι κάτω. Έλα, εντάξει. Έλα. Τι τρως το γίνει τώρα. Τι τραβάς. Ναι. Όπα κάτσε. Για κάτσε να δω. Κάτσε και η τρία και εκεί. Εδώ. Πρόσεξε το τέτοιο με το. Είναι σπάσει το πλαστικό να το κρατάμε. Ναι. Αυτό εδώ. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Τώρα ξέρεις τι, πρέπει να πατάρει η μηχανή με το σασμάν κάτω. Κάτσε λίγο. Κράτα εδώ να μην πάει μπροστά έτσι. Εδώ. Και άσχημα την υπόλοιπη σελίδα. Γιώργο, μπορείς να την κρατάς εκεί έτσι όρθια. Κράτα να Κρατάω. δώσεις και εκεί βρίσκεις το... Ναι. Εδώ τι κάπα. Περνάει! Έλα, σιγά, όπα. Λίγο προς τα δω. Χαμηλό, ελάχιστο. Το κάρτα βρήκε εδώ κάτω. Όχι, βρήκε εδώ το κάρτα. Πάρε την τάπα, εντάξει. Πάνω. Για έλα, σιγά. Έλα, πάνω. Έλα. Σήκω, τέρμα. Έφυγε, Μάκη, έφυγε. Μοτέρ τέλος. Τράβα μία πίσω. Έλα, βγάλε με μία εδώ. Έλα εδώ. Έλα ρε Μάκη αρχηγέ. Κάτσε. Φέρε φωτογραφία. Δεν θέλω να πιάσω, ρε. Κάτσε, κλείνω αυτό. Βίντεο τέλος.